πίσω από όλα αυτά κρύβεται ένα χημικό μηχανικό. Επίσης, με μηχανή τροφίμων, βλέπουμε το κουτάκι του ένα καφέ, στην επεξεργασία του συμμετέχει χημικό μηχανικό. Θα το χρειαστεί στο Πολυτεχνείο, με μέτρο βέβαια. Επίσης, στην ενεργειακή τεχνολογία. Τα φωτοβολταϊκά περιέχουν περίτιο, οπότε μαζί με τους μηχανολόγους συνεργάζονται με τη χημική μηχανική. Και επίσης, βλέπουμε και κάτι πιο ψαχμένο, την ανατεχνολογία. Βλέπουμε νανοηλικά, φυσικά νανοηλικά, όπως το καψίδι του ιού και τεχνητά νανοηλικά. Βλέπουμε αυτή τη σφαίρα που ονομάζεται φιλερένιο. Βρίσκει ευρύ εφαρμογή στην ιατρική. Είναι η τεχνολογία που ονομάζεται drug delivery. Είναι κάτι πολύ καινοτόμο. Να πω ότι είμαστε μηχανικοί και είμαστε στο Πολυτεχνείο, τι μας διαφοροποιεί από τους υπόλοιπους αρχικά. Χρησιμοποιούμε τις βασικές επιστήμες όπως μαθηματικά, φυσική, προγραμματισμό και την οικονομική επιστήμη, με σκοπό να λύσουμε τεχνικά προβλήματα. Χρησιμοποιούμε όμως επιπλέον και στοιχεία και γνώσεις από άλλες επιστήμες, όπως είναι η χημεία, η βιολογία και η φυσικοχημία. Αξιοποιώντας αυτά τα εργαλεία, λύνουμε τα προβλήματα που προείπα, που είναι για τον κλάδο μας φυσικά, η παραγωγή προϊόντων, η μαζική παραγωγή, θα έλεγα, ο σχεδιασμός σε πρώτη φάση μιας εργασίας και στην πρώτη φάση μιας λόγης βιομηχανίας και προφανώς η συνεχή υγεία αυτής της κατάστασης. Βλέπετε εδώ πέρα αυτό το δίλημμα χημικός-χημικό-μηχανικός. Βρισκόμαστε στο Πολυτεχνείο, οπότε δεν υπάρχει ένα ξεχωριστό. Είμαστε μηχανικοί. Η χημεία είναι απλώς ένα εργαλείο στο επάγγελμά μας, όπως τα μαθηματικά χρήσιμα. Και δεν θα πρέπει να αποτελεί περιοριστικό παράγοντα. Δηλαδή, αν δεν λατρεύετε τη χημεία, μπορείτε να έρθετε στη σχολή. Στην αριστερή εικόνα βλέπουμε το τι κάνει ένα χημικό, βρίσκεται στο εργαστήριο, αναπτύσσει νέες μεθόδους και νέα προϊόντα, τα οποία ο χημικός μηχανικός τα παίρνει και τα ανεβάζει μια κλίμακα, όπως λέμε, scale-up στη τεχνική ορολογία και τα φέρνει σε επίπεδο μηχανίας και στη μαζική παραγωγή. Στη δεξιά εικόνα βλέπουμε λοιπόν το κοντρόλ μιας βιομηχανίας. Εκεί εργάζεται ο χημικός μηχανικός, χρησιμοποιούνται συστήματα σκάντα για τα μέλη αυτής της εργασίας. Και να πω εδώ πέρα ότι η ονομασία χημικός μηχανικός είναι ευρέως διαδεδομένη, είναι καθιερωμένη πλέον στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Αλλά ίσως να ήταν ο σφόδρος και πιο δόκιμος ο όρος του μηχανικού διεργασιών. Και το λέω αυτό. Η διεργασία είναι σαν έννοια πολύ θεμελιώδης και στη καρδιά της χημικής μηχανικής. Η διεργασία είναι είτε φυσική είτε χημική, ανάλογα με την ύπαρξη όχι άλλης χημικής αντίδρασης, η μετάβαση από τα τέρατα της πρώτης ύλης σε προϊόντα αξίας για την κοινωνία. Ένα παράδειγμα που φαντάζομαι γνωρίζουμε οι περισσότεροι από εμάς από την ζωή είναι η πλασματική απόσταξη, που είναι η φυσική διεργασία του διαχωρισμού του αργού πετρελαίου που εξορίζεται από τη γη στα περαιτέρω πλάσματα αυτού. Και παίρνοντας αυτό ως πάσα, να σας παρουσιάσω τη χημική βιομηχανία, είναι κατά τη γνώμη του βασίλειου του χημικού μηχανικού. Στην αριστερή εικόνα βλέπουμε τη στήλη της ατμοσφαιρικής απόσταξης. Εισέρχεται ως πρώτη ύλη το αργό πετρέλαιο και διαχωρίζεται στα βαρύτερα κλάσματα αυτού, όπως είναι η άσφαλτος και η παραφίνη, και στα ελαφρύτερα όπως είναι το φυσικό αέριο και η βενζίνη. Ο χημικός μηχανικός σχεδιάζει όλες τις ύλες και πολύπλοκες εργασίες που γίνονται εκεί και καλύτερα και τον ισοπλισμό που φανούμε, εννοεί τον ισοπλισμό και αριστοποιεί, βελτιστοποιεί όπως λέμε, το σχεδιασμό αυτό με βάση κομικά και λογοδοτικά κριτήρια. Επίσης, τέλος, πολύ σημαντικό να πω ότι καλείται να ανεμνήσει ασφαλή πηγεία όλων όσων συμβαίνουν εκεί. Δεν είναι λίγες περιπτώσεις που έχουν συμβεί μεγάλα ατυχήματα και έχουν στοιχείς ζωές ανθρώπων. Στην αριστερή εικόνα βλέπουμε την εικόνα ενός δηληστηρίου με τα μάτια ενός απλού ανθρώπου. Εδώ βλέπουμε το δηληστήριο όπως λέγει ο χημικός μηχανικός. Αυτό που τρομάζεται είναι ένα σύμβολο διάγραμμα ροής. Τα πιο σύμβολα που θα συναντήσετε στην καριέρα σας. Μιλάμε ότι στη σχολή θα μάθετε να διαβάζετε και να τα αναλύετε και στην πόστα να τα σχεδιάζετε σε βάθος. Το συγκεκριμένο περιέχει πολλές εργασίες, φυσικές και χημικές. Και θα πω δύο ενδεικτικά. Μία είναι η υποθήκη του πετρελαίου και μία άλλη είναι η καταλυτική πυρόληση, η κράκινγκ, όπως λέει σε τεχνική ορολογία. Δηλαδή η διάσπαση των μακριών μυαλισσίων των ανθράκων είναι μικρότερη. Να πούμε λίγο μέσα στη σχολή και να δούμε πώς οργανώνουν τις σπουδές. Βέβαια να πω ότι το πρόγραμμα σπουδών από το φόρο βρίσκεται πανομοίως αυστηρή, οπότε μάλλον από το νέο έτος θα ισχύσει ένα νέο. Παρόντως πάντως, στο πρώτο έτος έχουμε την προσαρμογή των Λύκειων και τις βασικές επιστήμες, όπως είναι μαθηματικά, φυσική, χημεία και προγραμματισμός. Να πω ότι ο προγραμματισμός είναι πολύ χρήσιμος. Θα πρέπει να μάθετε σε όποιες σχολές του Πολυτεχνείου και πάντα να χειρίζετε κατάλληλα κάποια προγράμματα, για την δουλειά σας προφανώς. Τα επόμενα 2 έτη έχουμε την εισαγωγή στα μαθήματα της χημικής μηχανικής, όπως είναι λόγω θεμελιώδης εμπειρίας στην ουσία και ενέργειας. Θα σας το φέρω τόσο μέσα όσο και μετά τη σχολή. Και οι βασικές επιστήμες θεμελιώδεις, όπως είναι η φυσικοχημία, θα
θερμοδυναμική μηχανική των ρευστών. Για να έρθουμε εν τέλει στα 2 τελευταία χρόνια, που παίρνουμε σε μαθήματα στο σκληρό πυρήνα τη χημική μηχανική, μαθήματα τα οποία θα χρησιμοποιήσετε και στην εργασία σα μετά. Κομβικό σημείο είναι το 7ο εξάμηνο, στο οποίο επιλέγουμε κατεύθυνση ή εμβάθυνση. Θα επανέλθω λίγο γι' αυτό. Και η πρακτική άσκηση που γίνεται στο 9ο εξάμηνο, δεν είναι υποχρεωτικό αυτό, αλλά η εκπόνησή τη είναι υποχρεωτική, το τονίσω αυτό. Και η διπλωματική εργασία, η οποία επίση υποχρεωτική, γίνεται στο 10ο εξάμηνο σε συνεργασία με κάποιο καθηγητή, και οδηγεί στην απόκτηση του πτυχίου. Εδώ βλέπουμε τις 5 κατευθύνσεις που προσφέρονται στο πρόγραμμα που ισχύει τώρα. Η πρώτη και πιο θεμελιώδης είναι η μηχανική διεργασιών, η πιο παρεμβατική και γενική κατεύθυνση. Ασχολείται με μοντελοποίηση και αριστοποίηση των διεργασιών. Μπαίνουμε μέσα στο πρώτο εργαστήριο για να μελετάμε τα φαινόμενα που συμβαίνουν εκεί. Η δεύτερη κατεύθυνση των υλικών. Εδώ μελετάμε οι σχέσεις δομής και ποιοτήτων των υλικών. Ασχολούμαστε με σύνδεση νέων υλικών, των ανατολικών και υλικά. Έχει πολύ έρευνα σε αυτή την κατεύθυνση. Όπως και η κατεύθυνση του δεύτερου και της τεχνολογίας. Εδώ να σταθώ και να πω ότι ο πληθυσμός εκεί αυτή τη στιγμή ανέχεται σε 7 εκατομμύρια, αυξάνεται ραγδαία και προφανώς ραγδαία θα είναι και η αύξηση, ανάλογα η αύξηση τροφίμων. Οπότε ο μηχανικός τροφίμων είναι κάτι που θα παίξει πολύ στο μέλλον, θα απασχολήσει πάρα πολύ. Εμείς και η τεχνολογία που συνδέεται με τα τρόφιμα, που είναι η χρήση του κυτάρου ως χημικό εργοστάσιο για να μας παράγει τα προϊόντα που θέλουμε. Οι δύο τελευταίες αριστείες που βλέπετε οδηγούν σε πιο εξειδικευμένες βιομηχανίες. Οι νέες νόμες βιομηχανίες οδηγούν σε βιομηχανίες τσιμέντη, γυαλιού, κεραμικών και υλικών, και οι οργανικές βιομηχανίες ασχολούνται με καύσιμα, λιπαρικά και πολυμερή υλικά και οδηγούν κατά κόρον και εξορισμού σε πετρελαϊκές βιομηχανίες. Βγαίνοντας λίγο από τη σχολή, να πω ότι πέρα από τις γνώσεις είναι καλό να μεριμνάμε, όπως υπόθηκε πιο πριν, και για τις soft skills μας. Είναι οι ικανότητες που θα μας καταστήσουν ικανούς να συνεργαζόμαστε αρμονικά με άλλους στο μέλλον, στη συνεργασία μας, στο επάγγελμά μας. Μια πολύ καλή δυνατότητα να το εξασχίσετε αυτό είναι μέσω των εθελοντικών οργανώσεων. Στους σχολείους μας έχουμε τύχει να διαθέτουμε έναν εξάρτητο και μη διασκοπικό σύλλογο, πρόσφατα έλαβε νομική υπόσταση. Μιλάω για το Κέμεκον, το οποίο ξεκίνησε σαν σκέψη 2 φοιτητών στα πλαίσια ενός μαθήματος της σχολής μας και αφιερώνει το χάσμα μεταξύ της σχολής και του επαγγέλματος. Διοργανώνει επισκέψεις και μελημεία με άτομα προγράμματα στις βιομηχανίες. Βλέπετε από μέσα τις εργασίες που συμβαίνουν εκεί. Πάμε πολύ σημαντικό. Διοργανώνει σεμινάρια εξειδικευμένα για χημικούς μηχανικούς. Φέτος, ας πούμε, διοργανώθηκε σεμινάρια για συμβεί γεωγραφικό χημικό μηχανικό και για μάθημα και πωλήσεις. Πραγματικά αξίζει να ψάξετε για τα αυτή τη κοινότητα. Επίσης, να πω ότι τουλάχιστον μια φορά στις σπουδές σας πρέπει να το λέω τόσο αγωγικό, να πάτε στο Πανεπιστήμιο Σχολείο Χημικής Μηχανικής, να ψάξετε κάποιο χρόνο και για να πάτε εκεί, να ακούσετε τη σχέση μεγάλων επιστημών, να βρείτε τις νέες τάσεις στη χημική μηχανική και γενικά να έχετε σχέσεις με τέτοιο τι συμβαίνει στον κλάδο. Να πω και ακόμα για την πρακτική άσκηση, να άφησα λίγο μετέρη πριν μια αλήθεια. Πραγματοποιείται, όπως προείπα, σε μηχανίες κατά κύριο λόγο. Βλέπουμε μεγάλες πετρελαϊκές μηχανίες όπως είναι τα ελληνικά πετρέλαια, πάνω από μηχανίες όπως είναι η Φαμάρ και οι μηχανίες τροφίμων όπως η Φράι και η Δέλτα. Οι μηχανίες τροφίμων έχουν όσο περνάει καιρό μεγαλύτερη ζήτηση σε πρακτικές ασκήσεις. Όλοι οι περισσότεροι πάνε εκεί. Βέβαια, η μηχανία δεν μας περιορίζει στην πρακτική άσκηση. Μπορούμε να πάμε σε κάποιο ερευνητικό ίδρυμα όπως είναι το ίδρυμα στην Κρήτη, ή τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα σε όλη την Μεσόγειο και την Ευρώπη, είτε σε κάποια ΔΕΚΟ, όπως είναι, βλέπετε, τη δημόσια επιχείρηση αερίου, η ΕΙΔΑΠ και τα χημικά κράτους, ενδεικτικά ας πούμε. Επίσης, να πω ότι η σχολή έχει αναδείξει μεγάλους επιστήμονες που έχουν συμβάλει στην πρόοδο της επιστήμης και της ανθρωπότητας γενικότερα. Ενδεικτικά, δύο αυτούς είναι ο Νικόλαος Πέτρας, είναι καθηγητής στο Τέξας στο Όστιν, Φοινικό Πανεπιστήμιο, ασχολείται με φαρμακολογία και υλικά και έχει βάλει τη δική του μέθοδο. Στην άλλη, λοιπόν, βλέπετε τον Γιώργο Στεφανόπουλο, είναι καθηγητής στο MIT και ασχολείται με μεταβολική μηχανική. Θα λέω ότι ο πατέρας με μεταβολική μηχανική, που είναι κλάδος βιοτεχνολογίας. Και το πιο πρόσφατο επίτευγμά του ήταν η ανατροπή καυσαερίων σε γάδιο καύσιμο, κάτι το οποίο έχει τεράστιο περιβαλλοντικό και ενεργειακό όφελος. Κλείνοντας σιγά-σιγά την παρουσίασή μου και εγώ, να πω ότι η σχολή δίνει τη δυνατότητα να συνδέσετε τις γνώσεις σας με τα χόμπι σας και αυτά που πάτε να κάνετε. Κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει μέσω του διαγωνισμού του Κέμεκαν,
Μιλάμε για την κατασκευή ενός αμαξιδίου το οποίο θα κινείται αποκλειστικά με χημική ενέργεια και είναι στην ευκαιριά σας να επιλέξετε τον τρόπο αυτό. Θα έχετε τη στήριξη και τη βοήθεια των καθηγητών για ό,τι χρειαστείτε σε αυτό. Πέρυσι πραγματοποιήθηκε ένας διαγωνισμός στη σχολή μας. Οι φοιτητές κλήθηκαν να ξεχάσουν ένα αμαξίδιο που θα καλύψει μια συγκεκριμένη απόσταση. Τα παιδιά που λέγανε φωτογραφία ήταν νυχτές στον διαγωνισμό του Πολυτεχνείου και εκπροσώπησαν το ίδρυμα στον Παγκόσμιο Οργανισμό στο Σαν Φρανσίσκο και κατέλαβαν την 10η στον κόσμο. Να σας παραδέσω και σε κάποια χρήσιμα links το site της σχολής. Αξίζει να το επισκεφτείτε, είναι από τα καλύτερα οργανωμένα site του Πολυτεχνείου, έχει πάρα πολλά στοιχεία. Το site του φόρουμ θα βρείτε σημειώσεις, συμβουλές, θέματα εξετάσεων και θα μπορείτε να συζητήσετε με μεγαλύτερους. Το site του Παγκόσμιου Οργανισμού και το site του MB. Να πω ότι αξίζει να επισκεφτείτε και ηλικία μας, επίσης, είναι τα καλύτερα χημικές του Μετσόβρου, συγκεκριμένα. Και με αυτή την αποτυχημένη κάπου πατέντα συνεργασία με την μηχανική του ηλεκτρολόγου, να σας πω εδώ πέρα, να σταθώ να πω ότι ό,τι αν κάνετε ζωή σας πρέπει να κάνετε πραγματικά και να επιλέξετε να κάνετε αυτό που αγαπάτε, γιατί μόνο έτσι θα μπορείτε να το κάνετε σωστά και να γυρίσετε τον εαυτό σας. Από την πλευρά μου, θα σας συνιστούσα, αν θέλετε να έρθετε σαν workshop και στο Πεντάλιο, θα ακούσετε πολύ ενδιαφέροντα και θα δείτε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, θα είμαι και εγώ εκεί. Σε ευχαριστώ πολύ και σε έχω καλή συνδρομή.